Το να φοράς κράνος είναι κάτι που το φωνάζουμε για χρόνια, δεκαετίες. Δεν θέλω να σε ζαλίσω με αριθμούς και στατιστική. Χοντρά, ένας στους δύο ανθρώπους που έχουν αφήσει αυτόν τον κόσμο, αν φορούσαν κράνος, δεν θα είχε συμβεί αυτό. Το άλλο ζήτημα των ημερών, το καυτό, είναι ότι οι έλεγχοι και τα πρόστιμα με τον καινούριο κώδικα έχουν γίνει πιο σοβαροί. Μην αγχώνεσαι όμως, δεν είναι ούτε πολύ ακριβό να πάρεις ένα αρκετά ποιοτικό κράνος στις μέρες μας και τα κράνη είναι και πολύ ευχάριστα να τα φοράς. Είναι πλέον πολύ ζυγισμένα, σε σωστό βάρος, με σωστό εσωτερικά. Πάμε να σου πω γρήγορα τι θα βρεις στο easymoto.gr με κάτω από 100 ευρώ ή με λίγο επάνω. 56 ευρώ FSD 620 με εσωτερικό τζαμάκι. Γιόχε 852 από 60 ευρώ, μόλις 1200 γραμμάρια βάρος, πάλι με εσωτερικό τζαμάκι. Το trial κράνος, Jet Trial της FSD στα 79 ευρώ. Πολύ όμορφο και πάρα πολύ ελαφρύ. Το πραγματικά ποιοτικό και πολύ μελετηγμένο στους εξαερισμούς του κράνος της LS2, το Copter 2, σε μαύρο και πάρα πολλούς χρωματισμούς άλλους. Το φανταστικό ανοιγόμενο κράνος της Γιόχε, το έχετε ξαναδεί σε προηγούμενο βίντεο, εδώ είναι στον χρωματισμό Gloss Grey. Τα μονόχρωμα από 99 ευρώ, 8 χρωματισμοί για να διαλέξεις, ετοιμοπαράδοτα όλα τα νούμερα, ένα πολύ ποιοτικό κράνος επίσης ανοιγόμενο και σε full face το 865 της FSD, μόλις 85 ευρώ σε 3 χρωματισμούς, πολύ ποιοτικό κράνος, με εξαερισμούς, με εσωτερικό τζαμάκι, επίσης πολύ καλή περίπτωση. Από ό,τι βλέπεις υπάρχουν επιλογές. Έλα να τα δεις στο easymoto.gr, Προύς 48 στο Εγάλεο, να τα δοκιμάσεις, να τα νιώσεις πάνω στο κεφάλι σου και προστάτευσε και τη ζωή σου και το δίπλωμά σου.